Το δεσποινάκι μας έγινε Λούλου και η τύχη της χαμογέλασε γιατί ήρθαν δύο υπέροχοι άνθρωποι, η Μαρία και ο Γιάννης, να την πάρουν στο σπίτι τους. Ναι. Τι νιώσατε όταν γνωριστήκατε και σας έκανε το κλικ? Ταιριάξαμε, αγαπηθήκαμε παράφορα. Σου δίνε φυλάκια εκεί στο πρόσωπο. Εγώ είδα την τρέλα τη δική μου στα μάτια της. Και είπες αυτή είναι. Και είπα, τελείωσε, δέσαμε αυτό. Εσύ αναλαμβάνεις λοιπόν τα χάδια και τις λιχουδιές και ο Γιάννης τις βόλτες. Καθένας στο ρόλο του. Εγώ είμαι σίγουρη ότι από το Γιάννη θα πάρει πιο πολλά χάδια. Μην με κοιτάτε εμένα έτσι, είμαι τρελή. Έχει τον τρόπο του. Ο Γιάννης έχει άλλο τρόπο, είναι ήρεμη δύναμη. Γιάννη, αν μου δώσεις να της βάλω και το κολάρο και να σας την παραδώσω, να γίνει η επίσημη τελετή. Της ετοιμάσατε και την ταυτότητα. Ναι, μέσα στην τρέλα εσύ, μέσα στην τρέλα. Γι' αυτό μ' άρεσε. Γιατί είναι μέσα στην τρέλα. Είναι μια τρελολουλού. Να έχετε μια πολύ πολύ όμορφη ζωή.